Όχι. Φαίνεται πως σε χτύπησα λίγο στο πάρκινγκ. Αχ, τι κρίμα. Και μόλις είχα λάβει το τελευταίο update στη λάμψη μου. Μην ανησυχείς, φίλε. Η ασφάλεια μας από τον Τζάνκι καλύπτει πλήρως τις προσωπικές μας συγκρούσεις και μάλιστα με επιβράβευση. Επιβράβευση πραγματικά. Ναι. Με κάθε ατύχημα, κερδίζουμε πόντους για αναβαθμίσεις ή ακόμα και για το επόμενο μοντέλο. Το μέλλον είναι εδώ και τα ατυχήματα μόνο ένας άλλος τρόπος για upgrade. Στην Τζάνκι Ασφάλειες πιστεύουμε πως κάθε σύγκρουση είναι μια ευκαιρία για ανανέωση. Γιατί να στεκόμαστε στο σήμερα, όταν μπορούμε να οδηγήσουμε προς το αύριο? Ασφαλίστε το μέλλον σας με Τζάνκι και αγκαλιάστε την επανάσταση της αναβάθμισης. Ούψ, φαίνεται πως έκανα μια γρατζουνιά στο υπέροχο χρώμα σου. Αχ, αυτό θα ήταν πρόβλημα στον παλιό καλό καιρό. Αλλά τώρα με την Τζάνκι Ασφάλεια, είναι σχεδόν σαν να μου έκανες χάρη. Σαν χάρη, πως έτσι? Κάθε συμβάν μας φέρνει πιο κοντά σε ένα ολοκένουργιο μοντέλο. Περισσότερη τεχνολογία, λιγότερη περιβαλλοντική πόρη, είναι μια κατάσταση win-win. Δηλαδή, η ατυχία μας κάνει πρωτοπόρους στη βιωσιμότητα, εκπληκτικό. Με την Τζάνκι Ασφάλειες, κάθε ατύχημα είναι μια ευκαιρία. Επιβραβεύουμε την πρόοδο και οθούμε την καινοτομία, διασφαλίζοντας πως το μέλλον των μεταφορών είναι λαμπρό και αναβαθμίσιμο. Είναι ώρα να αγκαλιάσετε την αλλαγή με Τζάνκι. Σε χτύπησα. Είναι σαν να κερδίζω στο λαχείο. Και εγώ νικητής, φιλενάδα. Είναι η τρίτη φορά αυτό το μήνα. Πάμε για το jackpot. Αχά. Με την Τζάνκι Ασφάλεια, το ατύχημα μας μετατρέπεται σε εισιτήριο για το φεστιβάλ αναβάθμισης. Είσαι έτοιμος για το νεότερο μοντέλο με ενσωματωμένη καφετιέρα? Καφετιέρα. Προτιμώ το μοντέλο με τον παγωτομηχανισμό. Αλλά πρώτα, ας στείλουμε selfie τη σύγκρουση στην Τζάνκι για να διεκδικήσουμε τα δώρα μας. Στη Τζάνκι Ασφάλειες, κάθε ατύχημα είναι ένας λόγος πανηγυρισμού. Γιατί να αρκεστείτε σε απλές επισκευές, όταν μπορείτε να κάνετε upgrade στην επόμενη γενιά, μετατρέψτε τις συγκρούσεις σας σε ευκαιρίες και οδηγήστε προς το μέλλον με στυλ. Επιλέξτε Τζάνκι και γίνετε μέρος του φεστιβάλ της αναβάθμισης σήμερα.